Πως μπορείς και κοιμάσαι. Είσαι αποσταμένος από το φόνο και τον έρωτα. Με διεκδικείς. Με απαιτείς με τα ίδια δάχτυλα που μέσα σε μια νύχτα τράβηξαν τη χορδή του τόξου απέναντι σε άοπλους, αθώους πολίτες. Επιβεβαιώθηκες, Οδυσσέα. Είσαι πάλι ο βασιλιάς της Ιθάκης. Ο σύζυγός μου. Είσαι πάλι εσύ. Μόνο που εγώ δεν είμαι αυτή που ήμουν όταν έφυγες. Στο σκοτάδι της κάμαρας κοιτάζω εικόνες από άλλους χρόνους. Κλαίω καθώς τις κοιτάζω, κλαίω. Γιατί όταν κάτι είναι ανάμνηση, πάει να πει ότι είναι πια νεκρό. Με είχες κοιτάξει βαθιά μέσα στα μάτια και όλος ο κόσμος είχε παγιδευτεί μέσα σε εκείνο το βλέμμα. Ό,τι και να μου έλεγες θα ήταν περιττό, ανούσιο. Ό,τι και να σου έλεγα θα ήταν αδύνατο να εκφράσει την οδύνη που γέμιζε το στήθος μου. Σε λίγο θα έφευγες μακριά για κάτι που δεν ήταν δικό μου λάθος. Σε κοίταξα αμίλητη και σε χαμογέλασες και μου είπες πως ήσουν σίγουρος ότι θα τα κατάφερνε. Η γυναίκα του Οδυσσέα δεν είναι μόνο γυναίκα του, αλλά και βασίλισσα της Ιθάκης. Τίποτα δεν μου έλεγε αυτό, τίποτα δεν είχε σημασία. Μόνο εσύ. Έτσι ήταν πάντα από τότε που σε γνώρισα, αφού κανέναν άλλον δεν είχα γνωρίσει στη ζωή μου, εκτός από σένα. Ήμουν η πιο περιζητή την ύφη, μετά την όμορφη εξαδέρφη μου την Ελένη. Μα εσύ ζήτησες το δικό μου χέρι. Τότε σ' αγάπησα. Εσύ, ο όμορφος, ο φτασμένος άντρας, διάλεγες την Πινελόπη αντί για την Ελένη. Ήσουν όλα όσο ονειρευόμουν. Σε θαύμαζα και σε λάτρευα, όλο ένα και περισσότερο. Δεν ήθελα τίποτα άλλο από το να στέκομαι δίπλα σου, αθέατη, και να σε καμαρώνω. Και μόνο όταν νύχτωνε, να γίνεσαι δικός μου. Όταν γεννήθηκε ο Τηλέμαχος, πάνω στον πρώτο χρόνο που ζήσαμε μαζί, πίστεψα πως η ευτυχία μου ολοκληρώθηκε. Μα δεν πέρασαν 2 μήνες και ένα πρωί, ένα καράβι ήρθα τη Σπάρτη. Ένας άντρας έφερε το μήνυμα. Η Ελένη, η εξαδέρφη μου, η γυναίκα του Μενέλαου τόσκασε με τον πρίγκιπα της Τρίας που ήταν φιλοξενούμενος του παλατιού. Και ο Μενέλαος διέταξε όλους τους βασιλιάδες της Ελλάδας να τον συνδράμουν για να ξεπλύνουν την προσβολή. Δεν με ρώτησες. Δεν το συζητήσαμε. Ήρθες και με βρήκες την ώρα που θύλαζα απλά να μου ανακοινώσεις την απόφασή σου να φύγεις. Είχες υποχρέωση, είπες. Σε μια εκστρατεία που θα έπαιρναν μέρος όλοι οι άλλοι βασιλιάδες, εσύ δεν μπορούσες να πεις όχι. Δεν θέλω να με περιμένεις για πάντα. Αν μάθεις ότι πέθανα, να παντρευτείς κάποιον άλλο. Μόνο φρόντισε να είναι αντάξιός μου. Και ποιος είναι αντάξιός σου, καλέ μου, Οδυσσέα. Ποιος θα μπορούσε να γίνει όλα όσα έχεις γίνει εσύ για μένα. Ποιος θα με νοιαζόταν όπως εσύ. Ήμουν πολύ μικρή και πολύ θλιμμένη τότε για να προσέξω πως η αποχαιρετιστήρια αγωνία σου ήταν για τον ίδιο σου τον εαυτό, όχι για τη γυναίκα σου που άφηνες πίσω. Κρατούσα στην αγκαλιά μου το παιδί μας και σε κοίταγα να φεύγεις. Περίμενα να σταθείς και να γυρίσεις ξανά σε μένα. Μα εσύ απομακρυνώσουν με σταθερά βήματα. Σε περίμενα για πάντα, Οδυσσέα. Σε περίμενα για πάντα στις μέρες που κυλούσαν γοργά με την έγνοια του παιδιού που μεγάλωνε, με την έγνοια του παλατιού που παράδερνε, με την έγνοια του νησιού που ζήτησε διακυβέρνηση από μια άπειρη βασίλισσα. Σε περίμενα για πάντα στο άδειο κρεβάτι με τον κρυφό εκείνο πόνο που ούρλιαζε στα σωθικά μου. Σε περίμενα για πάντα κλαίγοντας πνιχτά. Η πιο φρικτή μοναξιά είναι αυτή που σου γεμίζει όνειρα τις νύχτες. Μα δεν σου δίνει έναν άνθρωπο να τα μοιραστείς το πρωί. Και μεγάλωνα, μετρούσα πια το χρόνο που κυλούσε με τη δική μου αλλαγή. Έγινα βασίλισσα κανονική. Φοβόμουν στην αρχή, ναι, φοβόμουν πολύ. Αλλά τα κατάφερα. Βρήκα μέσα μου δύναμη. Όπως φρόντιζα να λειτουργεί καλά το παλάτι, έτσι φρόντιζα και για το νησί. Κι έτσι ο λαός μας ήταν ευχαριστημένος και τα βλέμματά τους γεμάτα τρυφερότητα και περηφάνεια κάθε φορά που με αποκαλούσαν βασίλισσα. Ήμουν το κέντρο του μικρού του σύμπαντος,
ο προστάτης, ο δικαστής τους, το καμάρι τους. Ποτέ άλλοτε δεν υπήρξα περισσότερο στη ζωή μου όσο τότε που σε περίμενα για πάντα. Όμως το πάντα κάποτε τελειώνει. Πεθαίνει, όπως πεθαίνουν οι αντοχές και οι ελπίδες των ανθρώπων. Σβήνει όπως η φωτιά. Όπως οι φωτιές που άναψαν στα βουνά, κουβαλώντας το χαρμόσυνο μήνυμα από κορφή σε κορφή, από την Τρία ως την Ελλάδα. Ο πόλεμος τελείωσε! Ακόμα και τότε, είχα τη δύναμη να χαρώ στη σκέψη της επιστροφής σου. Σε περίμενα. Σε περιμέναμε όλοι. Οι εβδομάδες πέρασαν. Οι μήνες πέρασαν. Μα το καράβι σου δεν φάνηκε στο λιμάνι της Ιθάκης. Όσο περνούσε ο καιρός και δεν εμφανιζόσουν, τόσο πίστευαν όλοι ότι πέθανες. Πέντος βαρύ πλάκωσε την Ιθάκη. Έκλαιγε ο κόσμος που σ' αγάπησε. Έκλαιγα κι εγώ πολύ. Έκλαιγα και άδειασε η καρδιά μου από τον πόνο που τη γέμιζε. Κι όταν άδειασα από δάκρυα, το μόνο που έμεινε μέσα μου ήταν μια τρομακτική αποκάλυψη. Αυτό που έμεινε μέσα μου ήμουν εγώ, μόνη, χωρίς εσένα. Και τρόμαξα. Όχι γιατί με τρόμαξε η μοναξιά, αλλά γιατί μου άρεσε. Μου άρεσε που ήμουν χωρίς εσένα. Είχα πάψει πια να σε χρειάζομαι. Είχα πάψει πια να σε θέλω. Ήξερα ότι υπήρχα σε μια ύπαρξη που ήταν ολότελα δική μου, επειδή εσύ θέλησες να φύγεις από κοντά μου. Περνούσε ο καιρός. Τα χρόνια κυλούσαν. Κι εγώ είχα πάψει και να σε ονειρεύομαι. Είχα πάψει και να σε αναζητώ τα βράδια. Ο σκοτεινός εκείνος πόθος δεν έλειψε ποτέ. Μόνο που δεν είχε πια το πρόσωπό σου. Η Ευρύκλεια, η πιστή σου παραμάνα, ερχόταν να με καληνυχτήσει στοργικά. Τις νύχτες που κατάκοπη έπεφτα στο κρεβάτι. Μου φέρνε δροσερό γάλα και σοφές συμβουλές. Καιρός είναι πια κυρά να πάψεις να είσαι μόνη σου. Στόπ, Οδυσσέας, άμα πεθάνει να πάρεις κάποιον άλλον. Νέα είσαι. Δεν είναι σωστό να μένει η πολιτεία δίχως βασιλιά και το κρεβάτι δίχως άντρα. Και ποιος είναι άξιος, καλή μου Ευρύκλεια, σαν τον Οδυσσέα. Καλό χείρα με την ανάμνησή του, παρά γυναίκα να σ' ανάξει. Τόσα και τόσα βασιλόπουλα έχουν μαζευτεί στο παλάτι. Έρχονται τάχα για υποθέσεις του κράτους. Μα εγώ το ξέρω πως έρχονται για γαμπρί. Φτάνει να διαλέξεις εσύ. Κοινός, ο όμορφος ο Αντίνος, σε κοιτάζει και λιγώνει. Καλός είναι ο Αντίνος και από καλή γενιά. Καλός σύντροφος για σένα. Ευρύκλεια, εσύ που μεγάλωσες τον Οδυσσέα στα χέρια σου, εσύ με σπρώχνεις άλλο άντρα την αγκαλιά. Σαν δεν ήθελε ο Οδυσσέας άλλος να κυβερνά στη θέση του, έπρεπε να μείνει εδώ. Κι άλλωστε οι πεθαμένοι δεν κοιτούν τι κάνει η γυναίκα τους. Αυτά ξέρω εγώ. Γελούσα με την καρδιά μου. Είχε πάψει από καιρό να με τρομάζει άδεια κάμαρα τις νύχτες. Δεν θα τον παντρευόμουν τον Αντίνο. Δεν θα παντρευόμουν κανέναν από αυτούς τους επίδοξους μνηστήρες. Τουλάχιστον όχι ακόμα. Ήταν όλοι τους τόσο ευγενικοί και διακριτικοί, έτσι που συναγωνίζονταν για την εύνοιά μου και την προτίμησή μου. Μα ο Αντίνος με κέρδισε, γιατί ήταν ο πιο αγνός και ο πιο τρυφερός από όλους. Μου έφερνε κάθε πρωί φρέσκα γριολούλουδα. Μου τραγουδούσε τα βράδια τα πιο ερωτικά τραγούδια. Με κοιτούσε σαν ένα μεγάλο παιδί. Ένιωθα τον πόθο του σιγανό και βασανιστικό, συγκρατημένο και απελπισμένο. Του δόθηκα εκείνο το βράδυ που ήρθε στα σκοτεινά με φλογισμένα μάτια. Και το άλλο βράδυ, και το άλλο, κρυφά, χωρίς κανένας να το μάθει. Δεν ζήτουσε τίποτα περισσότερο από ό,τι του έδινα. Αντίθετα, ήξερα πως εγώ έπαιρνα πολλά περισσότερα από εκείνον. Με κάθε σμίξιμο, έφευγα πιο μακριά από εσένα, Οδυσσέα, και αυτό με ελευθέρωνε. Περίμενα τον Αντίνο εκείνο το βράδυ. Μα ο Αντίνος δεν ερχόταν. Ανυπομονούσα. Μου είχε γίνει απαραίτητος. Ανησύχησα. Η ώρα περνούσε.
Και τότε άκουσα τη φασαρία στην κύρια σάλα. Φωνές ουρλιαχτά, κραυγές αγωνίας. Έριξα πάνω μου μια σάρπα και έτρεξα προς την πόρτα. Δεν πρόλαβα να βγω και έπεσε πάνω μου η Ευρύκλεια, αναστατωμένη, λαχανιασμένη. Κυρά, κυρά ήρθε. Ποιος ήρθε, τι γίνεται κάτω, ηρέμησε και πες μου, Ευρύκλεια. Ήρθε, κυρά, ήρθε ο Οδυσσέας. Ήρθε και τους Ιβραούλους στρογγυλοκαθισμένους να τόνε στη σάλα. Κλείδωσε τις πόρτες και άρπαξε το τόξο του. Ο Τηλέμαχος και Εύμεος, ο χειροβοσκός, φίλουσαν τις άλλες εξόδους με τα όπλα στο χέρι. Άρχισε να τους βρίζει. Πως δεν σεβάστηκαν τη γυναίκα του και το βιός του, ότι τα είχε μάθει όλα. Σηκώθηκε το Ταντίνος και είπε ότι όλοι τον είχαν για πεθαμένο. Ότι κανείς δεν πρόσβαλε τη γυναίκα του και το σπίτι του ίσα ίσα. Που όλοι έφεραν τόσα δώρα. Που με χαρά θα το άφηναν και πάλι στο Οδυσσέα το παλάτι. Πρώτο-πρώτο τον σκότωσε τον Αντίνο ο Οδυσσέας. Και έπειτα τους άλλους. Δεν πρόλαβα να κάνουν τίποτα. Άοπλοι ήταν άλλωστε. Αχ, κυρά. Αχ, κυρά. Τίποτα άλλο δεν είπε. Ούτε που άκουγα πια. Πέθαινα σιγά-σιγά μέσα μου και σε αυτό τον θάνατο σε περίμενα. Δεν ήρθες το βράδυ εκείνο. Σεβάστηκες το πένθος που ένιωθες ότι βίωνα. Όμως το άλλο πρωί, ντύθηκες, στολίστηκες, έκοψες τα γένια να φαίνεσαι πιο νέος και ήρθες. Σε κοιτούσα και ψάχνα να βρω τι είχε μείνει στον άντρα που είχα κάποτε αγαπήσει. 17 χρόνια σε περίμενα, Οδυσσέα. Κάθε ένα από αυτά είχε απαιτήσει ένα κομμάτι της νιώτης σου που το στερήθηκα. Γκρίζα και αραιά μαλλιά γύρω στο πρόσωπό σου. Που κάποτε ήταν σφριγιλό και ζωντανό. Και το δυνατό σου σώμα τώρα μαρτυρούσε κακουχίες που είχες περάσει σε θάλασσες και τόπους ξένους. Πήρες τη σιωπή μου για αμηχανία. Με πλησίασες και μαγκάλιασες. Φιλούσες το κεφάλι μου και μουρμούριζες. Ήρθα, αγάπη μου. Γύρισα. Τώρα όλα θα είναι όπως πρώτα. Θα είναι σαν να μην έχει αλλάξει τίποτα. Με κοίταξες και κατάλαβες ότι αυτό το τίποτα είχε πεθάνει. Όμως είχες ανάγκη να γνωρίσεις την αλήθεια. Κι εγώ είχα κυλήσει ξανά σε εκείνη την ανυπαρξία του πρώτα, έχοντας μέσα μου τη σιγουριά ότι μόνο στις αναμνήσεις μου θα ήμουν ζωντανή. Όπως τότε που σε περίμενα για πάντα. Σημάδεψα ψηλά να βρω του ουρανού το τέλος και με ένα τόξο έριξα σαΐτα στο άπειρο. Μα γύρισε και έπεσε στα πόδια σου το βέλος στου Ιωνίου τις άκτες που τώρα σε ζητώ. Μέσα σε άδειο αμάκτορο ξόδεψες τόσα χρόνια, κορίτσι και γυναίκα μες στις σκιές του χτες. Το γυρισμό μου πρόσμενες στα άσπρα σου σεντόνια, τις νύχτες που σε καίγανε του πόθου οι φωτιές. Λες πως ξέχασες που έφυγα μακριά σου και δεν αναγνωρίζεις αυτόν που αγάπησες. 20 χρόνια έπλεκες μες στα μακριά μαλλιά σου τις νιώτης σου τα όνειρα τις μέρες τις παλιές. Τις μέρες τις παλιές. Τη μοίρα μου σημάδεψαν όρκι και πεπρωμένο.
και ένα κεντρί του έρωτα που μου δώσε η ζωή. Σιρήνες μου τραγούδησαν τραγούδι μαγεμένο, μα εγώ έγινα δέντρο και ρίζωσα στη γη. Έγινα δέντρο, ρίζωσα βαθιά μέσα στη γη.